κτίριο που σας δείξαμε πριν είναι το πάρκινγκ. Και εδώ είναι η αγορά. Λοιπόν, έτσι είναι μέσα. Έχει και φαγάδικα και μπιφτεκάκια εδώ πέρα βλέπω. Meatballs, μακαρόντς. Ο οποίος καθαρίζει στρίδια. Ήρθαμε σε ένα μαγαζάκι με ψωμούμπες. Ωραία ψωμάκια ήταν αυτά που πήραμε. Πολύ ωραία φαίνεται. Μας λείπει κάποιο τυράκι και κάποιο αλαντικό. Και φέτα παρακαλώ, 29,50 το κιλό. Φέτα μαγνησίας. Πατέ λέει ότι είναι. Μ' αρέσουν αυτά. Περιποιημένα, ωραία. Και μάντολες. Πραλίνες βέβαια τις λένε εδώ πέρα. Α, εκεί το ψωμάκι που πήραμε χθες. Δείτε εδώ. Έτοιμοι. Και φτέδες είναι αυτοί. Και γλυκάκια. Ωραία. Επιλέξαμε αυτό. Το οποίο είναι απολειών. Όστρακα. Λοιπόν, κάναμε τα ψώνια μας. Θα φάμε ποιοτικά σήμερα το μεσημέρι.